Αυτό λοιπόν που θα δείτε, το είδα εγώ συζητώντας με τον κύριο Κατσαρό πριν για την παράσταση στο μπάντμιντον. Μου λέει, σε παρακαλώ, δεν προλαβαίνουμε να πούμε πολλά πράγματα. Στην επόμενη εκπομπή που θα κάνουμε θα τα πούμε για μένα. Θέλω να πω, μου λέει, για τους σπουδαίους αυτούς ηθοποιούς. Κάτι τέτοιο, παρένθεση, να σας πω ότι αυτό που θα δείτε τώρα είναι από σπουδαίους ηθοποιούς, νέους που δεν τους ξέρετε. Εγώ όμως τους είδα στην παράσταση στο η Πινελόπη και οι Μνηστήρες, που την ονομάζουν όλοι το προτιμούν παλιό. Και ξέρετε πόσο συγκινητικό ήταν όταν είδα αυτό. Είμαστε έτοιμοι, θέλετε? Σε πόσο? Σε 30 δεύτερα. Είχα πάει λοιπόν σε ένα μαγαζί με τον σύζυγό μου και παρέα και τον κύριο Τάσο Χαλκιά, τον ηθοποιό. Και είδαμε αυτή την παράσταση. Και είναι όλοι ντυμένοι με τραγούδια τέτοια, αγαπημένα. Και μέσα σε αυτό λοιπόν είδα δύο νέους ηθοποιούς, δύο νέα παιδιά, οι οποίοι κάνουν αυτό που θα δείτε, με εξαιρετική όμως ερμηνεία, τραγουδάνε οι ίδιοι και είναι αφιερωμένο σε εσάς. Ναι. Πείτε μου, πάμε μαέστρο μου. Ο μαέστρος είναι ο Δημήτρης Μπισδέκης, στα πλήκτρα. Στο κοντέτσι έχουμε πάρει ένα νέο πετινάρι. Που έχει όμορφες τερούγες και μια φούντοτη ουρά. Κι όλο έρχεται και πάει και τις κότες μας συμπάει. Τις κότες μας συμπάει Και φωνάζει κοκορίκο δυνατά κάθε φορά. Κοκορίκο, Ναι κοκορίκο, κοκορίκο, ναι κοκορίκο, πετινέ μου πιτσιρίκο με το κόκκινο λύρι. κοκορίκο, Ναι κοκορίκο, κοκορίκο, ναι κοκορίκο, για καυγάρι είσαι απίκο. Πετινέ μου πιτσιρίκο που μας κάνει στο βάρη. Κοκορί. Πούσε στο κοτέτς, μην τσιμπάς τις κότες έτσι. μην τσιμπάς τις κότες έτσι. Και μη βάζεις κάθε τόσο τη φωνή τη δυνατή. Γιατί θα θυμούσουν τα άλλα, τα κοκόρια τα μεγάλα. Τα κοκόρια τα μεγάλα Και θα σου τσουρομαδίσουν την ουρά τη φουντότη. Κοκορίκο, Ναι κοκορίκο, κοκορίκο, ναι κοκορίκο, πετινέ μου πιτσιρίκο με το κόκκινο λύρι. κοκορίκο, Ναι κοκορίκο, κοκορίκο, ναι κοκορίκο, για καυγάι είσαι απίκο. Πετινέ μου πιτσιρίκο που μας κάνει στο βάρη. Κοκορί. Είσαστε φοβεροί. Είσαστε φοβεροί. Μπράβο, παιδιά. Μπορώ λίγο να σας δω πριν. Ελάτε λίγο εδώ, ελάτε. Ελάτε λίγο. Τον κύριο Κατσαρό δεν χρειάζεται να σας συστήσω. Λοιπόν, είναι ο Νίκος Γεωργίου, ηθοποιός. Είναι η Μαρίνα Κάτσικα. Καθίστε. Τι κάνετε, πώς είστε? Όταν λοιπόν πήγα στο μαγαζί και τους είδα. Πού είναι, σε ποιο μαγαζί είναι? Αυτή τη στιγμή η παράσταση έχει κατέβει. Ήταν στο η Πινελόπη και οι Μνηστήρες της, στο Παγκράτη. Αλλά την ίδια παράσταση την έχουν και πέρυσι. Νομίζω την είχατε ανεβάσει κι αλλού, έτσι δεν είναι? Ναι, στο Χαφνό, είναι μουσική σκηνή. Χαφνό, τι είχατε βάλει? Ναι. Ήμασταν φέτος για κάποιες παραστάσεις, γύρω στις 15 παραστάσεις. Είχε πάρα πολύ άγχος το Μαρινάκι. Δεν είναι εδώ, δεν την αναγνωρίζετε τώρα, δεν σας το είπαμε και ο μαέστρος. Μαέστρο μου, έλα κι εσύ. Θέλω να πω το εξής. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί μου κάναν τη χάρη να έρθουν για εσάς. Καλά κοντά μας. Μα ήταν τιμή μας αυτό. Πρόσεξε, Σμαράγδα, περνάει ο μαέστρος. Εντάξει. Ο Δημήτρης Μπισδέκης. Χάρηκα πάρα πολύ, Δημήτρη. Και ευχαριστούμε γιατί. Θέλω να πούμε δύο λόγια, γιατί έχουμε την ιστορία του τραγουδιού δίπλα μας. Εννοείται. Ξέρετε, αυτό το τραγούδι, Δικό σου Δημήτρη. αυτό αν θυμάστε από τη σκηνή, η πρώτη σκηνή είναι στο πιάνο. Όταν κάνει μάθημα η Ρένα σε ένα μαθητή που δεν τα παίρνει και κάνει λάθος, βάζετε στο playback, παίζω εγώ το πιάνο και απλά του δείχνει πώς είναι η μελωδία. Ναι. Όπου μου λέει δεν θυμάμαι, ο Φώτης, ο Μεταξόπολος μου είπε, μου λέει βρε, να το.
Μου λέει... Μπράβο, Μόνικα. Μου λέει, δεν το κάνουμε χορευτικό. Λέω, πώς θες να το κάνουμε? Εξαρτάται από την ορχήστρωση. Να το κάνουμε, μου λέει, Λάτιν. Κάτσε εγώ και το έφτιαξα και τώρα έγινε από τα τραγούδια, από τα πιο περιζήτητα τραγούδια που είναι στην Κόμισσα της Κέρκυρας. Έτσι. Ναι. Έτσι. Και στην παράσταση τα παιδιά, μην κοιτάξτε, είχαν άγχος τώρα, βέβαια είσαι καταπληκτική. Εγώ στην παράσταση όταν την είδα, λέω, δεν το πιστεύω. Έχεις πιάσει της Βλαχοπούλου τα πάντα, δηλαδή... Προσπάθησα έστω μια αίσθηση. Το κάναμε χωρίς πρόβα εδώ, να σας πω, αγαπημένοι τηλεθεατές. Τα παιδιά μπήκανε, το έκαναν για τον κύριο Κατσαρό, έτσι. Και βέβαια ο Νίκος είναι τώρα στο ΜΕΚ, να πούμε και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Πολύτεχνο που σου επέτρεψε ο Βαγγέλης να έρθεις. Κακά τα ψέματα, γιατί δουλεύει αυτή τη στιγμή, δουλεύει. Δεν έπρεπε να είναι εδώ. Όμως ήταν τόσο μεγάλη χαρά και η τιμή που έπρεπε να έρθει. Παιδιά, και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να σου πω, επειδή έκανε το Μεταξόπουλο, ο Μεταξόπουλος με τη Βλαχοπούλου δεν κάνανε ποτέ πρόβα. Της έλεγε προς τα που θα πάει και αυτά που κάνει ώρα που έκανες κι εσύ ήταν αυθόρμητα. Όλα αυθόρμητα. Αυτοσχεδίαζε. Αυτοσχεδίαζε. Συνέχεια. Ναι. Ή της έλεγε ο Φώτης, πέσε τώρα, ξέρω εγώ τι. Όταν χορεύανε ταγκό, γινόταν κακομοίρας. Έπεφτε και σκορώνανε αυτά. Ήταν άλλο. Έτσι. Γελάγατε στα γυρίσματα, κύριε Κατσαρέ. Έτσι γυρίστηκε και αυτό. Γενικά τα αστεία μέσα από τη σοβαρότητα βγαίνουν πιο καλά μέσα στις πρόβες, νομίζω. Αυθόρμητα. Η Ρένα δεν ήταν πολύ της πρόβας. Γι' αυτό και τα νούμερα που τις γράφαμε στην επιθεώρηση στο θέατρο δεν είχαν από την πρώτη μέρα επιτυχία. Θυμάμαι δε το εξής περιστατικό που συνέβαινε κάθε φορά που συνεργαζόμασταν σε επιθεωρήσεις. Πήγαινα μετά την παράσταση γιατί ήμασταν και φίλοι. Και μου λέει, δεν σου άρεσε, το ξέρω. Πρόσεχε. Πριν της πω τίποτα, δεν σου άρεσε. Σε μια εβδομάδα θα το δεις. Πραγματικά, παιδιά, σε μια εβδομάδα το νούμερο ήταν άλλο πράγμα. Έτσι λοιπόν, της άρεσε περισσότερο ο αυτοσχεδιασμός. Γι' αυτό η Ρένα τραγούδισε, δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, τραγούδισε πολύ ωραία jazz. Ναι, μα η τραγουδίστρια υπήρχε. Δηλαδή, έχουμε τύχει σε βραδιές όταν δουλεύαμε μαζί στα κέντρα που την έβαζα εγώ εκτός προγράμματος και τραγουδούσε το Summertime. Και πήγαινα δίπλα της εγώ με το σαξόφωνο και τη ζέστανα γιατί έπαιζα πρώτα με το σαξόφωνο και μετά έμπαινε και έκανε... Μου επιτρέπετε? Και το σκίζε το κομμάτι. Σαν Αμερικανίδα δηλαδή. Θα μπορούσε να έχει κάνει καριέρα στην Αμερική η Ρένα που είχε πάει με το Σπάρτακο τότε, με το Θα σε πάρω να φύγουμε που είχε πάει με το Σπάρτακο. Έχετε δίκιο. Όπου ο Ξαβιέ Κούγκατ το έκανε διασκευή το Θα σε πάρω να φύγουμε. Του Σπάρτακου. Το τραγούδι που κάναμε και εμείς την επιτυχία στο θέατρο. Θα φτάσουμε και στο θέατρο. Όταν θα ανεβάσουν την επόμενη παράσταση, θέλετε να πάμε να τους δούμε? Πού? Ήδη παίζεται άλλη μια παράσταση τώρα. Πού είναι? Που είναι καταρχήν να πούμε τα παιδιά από της παράστασης, την άλλη ομάδα. Είναι η Κυριακή Γάσπαρη, είναι η Χριστίνα Κωνσταντινίδου, η Κουτσιούβη Κωνσταντίνα, ο Κωνσταντίνος ο Λιναρδάκης, ο Νίκος ο Γεωργίου, εγώ, ο Δημήτρης ο Μπισδέκης, ο Ηλίας ο Λιφτήρας. Ο Δημήτρης μόνος του ή έχεις και άλλα όργανα? Ένα μπουζούκι. Ένα μπουζούκι. Τι να κάνει κι αυτός. Και να πούμε ότι αυτή η παράσταση παίζεται για δεύτερη χρονιά φέτος. Δόξα τω Θεώ, πήγε πάρα πολύ καλά. Είμαστε μια ομάδα νέων ηθοποιών που τελειώσαμε την ίδια σχολή και είμαστε φίλοι πάνω απ' όλα. Και πήραμε αυτή την πρωτοβουλία να κάνουμε μια δουλειά όλα μόνοι μας. Δηλαδή δεν έχουμε παραγωγό, δεν έχουμε σκηνοθέτη, δεν έχουμε τίποτα. Και τα ρούχα. Ευχαριστούμε πολύ τη Ζερφάμ για τα κοστούμια καταρχήν. Έχουν και πρόζα. Δηλαδή είναι μια παράσταση με λογική αρχή. Ξεκινάει από το 30, να πούμε ότι είναι δεύτερη χρονιά φέτος και καταλήγει στο σήμερα. Το ευχάριστο είναι ότι έχουν βγει σε πολλές μουσικές σκηνές, παιδιά, νέα, ταλαντούχα. Είναι, θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, ήρθε και είδε την παράσταση στη Θεσσαλονίκη ο Γιώργος Κωνσταντίνου, που έπαιζε στο άλλο, στο θέατρο, στο κρατικό θέατρο. Και ήρθε να δει την παράσταση, θα σας πάρω να φύγουμε, ο οποίος όταν άκουσε και είδε τα παιδιά πώς χορεύουν και πώς τραγουδάνε, μου λέγανε, Γιώργο, υπάρχουν τέτοια ταλέντα σήμερα. Του έκανε εντύπωση. Του έκανε εντύπωση γιατί σήμερα τα παιδιά είναι πιο. Παρακολουθούν και τραγούδι. Είδατε. Είναι πιο εύκολο για μας να συνεργαζόμαστε με παιδιά που έχουν κάνει και χορό και τραγούδι.
Άντε βρε, να σας δω και στο μπάτμιντον. Να θυμάστε από πού ξεκινήσατε. Και αν θέλει κάποιος να δει αυτή την παράσταση, έχουμε τώρα το Σάββατο αυτή μια παράσταση. Παίζουμε στο Δημοτικό Θέατρο της Πεύκης για το Δήμο. Θα είναι στις 6:30 ώρα. Απόγευμα. Η παράσταση απογευματινή. Αυτή που έχω δει. Ναι. Αχ, να πάτε. Λέγεται Μερικοί το προτιμούν παλιό. Η ομάδα, και κρατήσαμε το όνομα της παράστασης και το κάναμε φέτος όλοι το προτιμούν παλιό, ώστε να μην χαθεί. Και θα έχετε και τραγούδια παλιά. Ναι, ξεκινάει από το 30, ξεκινάμε με ρεμπέτικο, περνάμε στο καίγομαι, στο πόσο λυπάμαι. Περνάμε όλες τις δεκαετίες μέχρι το σήμερα. Τα οποία τραγούδια είναι δεμένα με ένα σπόνδυλο μιας ιστορίας που, άμα σας το πω, δεν αξίζει να πάτε και να το δείτε. Και αλλάζουν πάρα πολλά κοστούμια και ευχαριστούμε την κυρία της σχολής Ζερφάμ γι' αυτό. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και τους τρεις που μου κάνατε αυτή τη χάρη για τον κύριο Κατσαρό. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, ευχαριστώ, καλή επιτυχία. Καλά, εμείς θα είμαστε σε μία επαφή. Μπορεί να στήσουμε μία ολόκληρη εκπομπή με εσάς, άνετα. Μπορώ να πω ένα πράγμα. Ότι έχουμε άλλη μία παράσταση που είναι στο Πελινελόπη και Μυστήρες, που είναι και αυτή μουσικοθεατρική. Έχει θέμα την ελληνική τηλεόραση. Την έχω δει. Από το 1966 και μετά που έρχεται σαν κουτί, ας πούμε, τηλεόραση στη ζωή μας. Και φτάνει και αυτή στο σήμερα. Και αυτή έχει πολύ τραγούδι, κύριε. Κάθε Πέμπτη στις 9:30. Και να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Μένια την Κούκου που είναι φίλη μας και μας βοηθάει και μας στηρίζει πάντα. Και είναι πλέον ανήκει στο δυναμικό του η Μένια, πρέπει να σας πω. Ωραία. Βεβαίως, new entry. Είδηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Θα χαρούμε πολύ να μας δείτε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα δώσω εγώ τα στοιχεία. Έγινε. Λοιπόν, τα παιδιά μπορούν να σηκωθούν. Τζένι. Ναι, μπορείτε να σηκωθείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Κύριε Κατσαρέ, θέλω να έρθουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγάπη μου, εσύ. Αγάπη μου. Γεια σας. Κοριτσάκι μου, Ρένα μου, μωρό μου. Γεια σου, μαέστρο. Θέλω να έρθουμε...